Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, όλοι καλά? Σήμερα θα παίξουμε Schoolboy Runaway. Όπως ξέρετε, τώρα θα το παίξουμε Schoolboy Runaway. Πώς λέγεται? Δεν ξέρω, ας το παίξουμε. Θα το παίξω εγώ στο easy και μετά το easy στο practice. Άμα δεν μπορέσω στο easy, και άντε κι άλλη μια προσπάθεια στο easy. Άμα δεν το καταφέρω, θα πάω να το κάνω στο practice. Ωραία, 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 easy. Κάτσε, ωραία. Did you know that the game is out on Steam? If not, go get it! Ωραία, τον ακούσατε? Τώρα press to start. Let's go! Let's go, όπως λέει. Mom, can I go play? My friend is here. Το έχω δει αυτό εδώ 100 Did you φορές. finish your homework? Yes, all done. Then Το show έχω me δει, your class οπότε θα το journal. κάνουμε skip. Καλύτερα δεν θα το κάνω skip, για όσοι δεν τον έχουν δει, να το δείτε. Teacher's note, misbehaved in class, was goofing off, and yet you want to play outside. You should be ashamed. Go study. No going out for you. He's grounded today. And watch out. If I see you slinking around, I'll rough you up real good. Ωραία, εγώ δεν θέλω να κάτσω να διαβάζω. Ωραία φίλε, με αυτές τις διαφημίσεις. Ωραία, εγώ δεν θέλω να κάτσω να διαβάσω. Me doing Ποια είσαι εσύ για να homework. μου Me and πεις τι studying να just κάνω? don't go together. Ας φτιάξω, λέω. Ας ψάξω. Μπας και έχει κάτι να μου δείξεις. Come on, keep your head up. Ο μπαμπάς είναι τώρα αυτός που είπε εκεί, γιατί βλέπει ποδόσφαιρο. Και αυτός πάντα νευριάζει. Πολύ ωραία. Ναι, εδώ να ψάξω. Come on, go. Δεν θέλω να κάτσω στο κρεβάτι. Τίποτα εδώ. Τίποτα εδώ. Τίποτα εδώ. Τέλος πάντων. Πάμε. Πού είσαι εκεί? Κάτω εκεί. Ναι, τέλεια. Αυτό μου λείπει. If I move while crouching, my parents won't hear me. Πρέπει να πας στο κρυφά τώρα. Stop right there. Σκατά. Σκατά τώρα, σκατά. Με είδες. Come on. Λότο. Run 3 laps around the house. Γιατί ποιος είσαι εσύ για να μου πεις τι να κάνω 3 laps. Θα κάτσω εδώ. Τι θα μου κάνεις? Άμα τώρα πάρω εγώ τη σκούπα που δεν μπορώ. I said run. Άμα πάρω εγώ τη σκούπα που δεν μπορώ και στην τρίψω στη μούρη, τι θα μου κάνεις? Επειδή What are you looking at? Run. δεν θα τρέξω, όσο και το λες δεν θα το κάνω. I said run. Δεν θέλω. Θα σε ξεμουτσουνιάσω ρε. Καλά. One lap όλο το σπίτι. Άμα σου αρέσει. I am not going to tolerate this anymore. Παναγία μου. Γιατί εσύ με κυνηγάς τώρα? Σκατά με κυνηγάει. Φοβάμαι. Ιντά μου κάνεις τώρα εσύ. Ιντά μου κάνεις. Ιντά θες. Ιντά θες μη σου καλάσει το αμάξι. Gotcha. Σκατά. This is the 3rd time already. Ha!
Ηρέμησε, ξύλο. Ηρέμησε. Εγώ κατουρήθηκα πάνω μου, οπότε θα το κάνω στο practice. Δεν άντεξα. Δεν θέλω. Δεν θέλω κι άλλο ένα στο easy. Πάμε practice. Ωραία, καλό μου. Τώρα εγώ θα το κάνω στο practice. Κατουρήθηκα πάνω. It's so cold. Ναι, το ξέρω ότι κρυώνεις, αλλά προσπάθω να πατήσω practice. Let's go! Let's go, πάμε. Ξέρουμε, το είδαμε, οπότε δεν θέλω. Ωραία, εγώ δεν θέλω να κάτσω. Έλα τώρα ξαναδιαφήμιση. Την έκλεισα. Μα έλα τώρα, γιατί Booking.com. Σκοτώ. Σε παρακαλώ, καλό μου. Σε παρακαλώ. Ωραία. Εγώ δεν θέλω να κάτσω I εδώ need να to find a way to διαβάσω. sneak out of the house. Ναι, αυτό θέλουμε όλοι. Να κάνω. Όλο καλό μου. Ωραία, πρέπει να βρούμε. Εγώ θέλω να βρω τα κάρκης. Ξέρω τι θέλει ο charger που τον βάζω. Στον υπολογιστή του μπαμπά. Για να το φορτίσουμε πιο καλά. So close. Εντάξει και εσύ μη φωνάζεις. So close. Θέλουμε εμείς να βρούμε τα κάρκη. Εγώ θέλω κάρκης. Κατά και δεν βλέπω τίποτα. Ouch. Εσύ εδώ τσιρία, τι κάνεις. Κόβεις κρεμμυδάκια. Ωραία. Θα σταχώσω εκεί πίσω. Δεν θέλουμε κρεμμύδια. Δεν μου αρέσουν τα κρεμμύδια. Πάρτα. Εγώ δεν θέλω κρεμμυδάκια. Εδώ τι έχει κάνει. Εγώ ξέρω τι θα κάνουμε στο μυ. Αχ, άντε καλά που μπορώ και να το πάω. There they go again. Ωραία, πες του εσύ μπαμπάι. Πολύ ωραία. Το βάζω στο φούρνο. Τον αφήνω για λίγο, Τι χαζό παιδί που είναι. We're messing around with the pack. Πακ. Fuse. Λάμπα εννοώ. Και λέω fuse. Τι λέω fuse. Το πολυγκράνι μου έχει κάνει κακό. Από τότε που το είδα τον γκράνι. Τι βασικά τι να έκανε wash. What's your bam bam. Σαρμαγάτι. What Σκάτα. kind of circus is on the ice? Έλα πάμε. Θέλω εγώ να βρω κάρκης. Ναι. Κοίτα. Βρήκαμε τα κάρκης. If I move while crouching, there is Ναι, εγώ το έχω βάλει στο πράκτη. Well, there you go again. Ωραία, θα βάλουμε τώρα εμείς το και λέω το φορτιστή να φορτίζει. Πάνω από το φορτιστή να φορτίζει, όποτε το λάπτοπ να φορτίζει. Ωραία, το αφήνουμε εδώ. Αυτό εδώ το vase, κάτι έχει με σένα κλειδί. Ωραία. Και αυτό. Ορίστε vase. Μια χαρά, λες και δεν έγινε. Ένα safe εδώ. Δεν ξέρω ποιος είναι ο κώδικος που θα το βρω. Και εδώ αυτά. Ας ψάξω. Ωραία, πάμε ούξο για να πάμε στο κάρκι. Ξέρω τώρα πλέον που βάζω τα κάρκις. Έχω εξασκηθεί λίγο εδώ. Κάρκις λέγονται. Όντε. Ωραία, θα ανοίξουμε το πώς παγκάζουμε τα κάρκις. Ωραία, όπως βλέπετε. Αυτό το ξύλο ξέρω που το βάζω. Και έτσι αν φίλεις και εγώ που είμαι χαζόπεδο,
αφήνω ανοιχτό το πορπαγκάζ για να με κλέψουν. Καλά, του μπαμπά είναι το αμάξι πεζημένο, οπότε δεν με νοιάζει το πορπαγκάζ. Ας το αφήσουμε ανοιχτό. Ωραία, το βάλα. Εκεί πάνω δεν ξέρω τι παίζει. Αυτό. Ωραία, ας πούμε από το παράθυρο. Ωραία, ευχαριστώ. Με άκουσα. Κατά. Άπιστα. Ναι. Έχω κάνει πρόοδο λίγο εδώ. Όχι τόσο, αλλά... σε αυτό πρόοδο. Έλα. Δεν θέλω. Δεν μου αρέσουν οι διαφημίσεις και το λέω από τώρα. Αλλά να ξέρετε ότι όσοι δεν με ξέρετε με λένε Σπύρο. Θέλει Σπύρο. Χάμερς θέλει. Με λένε Σπύρο. Και όσοι δεν με ξέρετε, να ξέρετε ότι με λένε Σπύρο. Το είπα. Ωραία, Hammer and Nails. Να ψάξουμε εδώ, κάτι θα έχει αφήσει ο μπαμπάς. Κάτι θα έχει αφήσει. Α, καλά. Αυτό είναι το κλειδί. Α, ξέρω που μπαίνει. Ξέρω. Εκεί που θέλει και τη λάμπα. I'll go check the phone. Για να δούμε σε ποιον στέλνεις. Μα μην με κλείνεις μέσα ρε φίλε. Ωραία. Το θα βρω screwdriver. Ωραία. We're so sloppy. Βρήκαμε Hammer. Κάτσε να δω άμα θα δουλέψει τώρα αυτό. Δεν δουλεύει το flashlight. Καλά, δεν με νοιάζει. Κάτσε να το κλείσω το flashlight. Ωραία, το κλείσαμε. Είναι εγώ δεν ξέρω τον κωδικό και ούτε θέλω να το μάθω. Οπότε skip puzzle. Εγώ θέλω να κάνω skip. Παιδιά, θα δούμε διαφήμιση γιατί εγώ δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και δεν θέλω να μάθω. Περιμένω να ανοίξει τώρα. Έλα καλό μου. Πού είναι το χ να το πατήσω? Σε παρακαλώ. Ναι, επιτέλους το χ. Τα υπνοτικά χάπια. Όσοι δεν ξέρετε πού τα βάζουμε τα υπνοτικά χάπια, τα βάζουμε στο χυμό του. Ωραία. Ας ψάξουμε εδώ τώρα. Εδώ.
Το Άζαξ τώρα που χρησιμεύει? Ωραία, το Μίκ είναι έτοιμο, τέλεια. Θα πάμε στο σκυλακακάκι, σκυλακακάκι το λέω εγώ. Πού πάω, πόσο χαζός που είμαι. Πάμε από το παράθυρο για να δούμε τι θέλει το σκυλακακάκι μας να κρύψει. Κρύψει από μας. Σκουρούνται. Ωραία. Το πήρα το screwdriver. Τα nails. Πού υπάρχουν nails? Ωραία, για περισσότερο χώρο. I can't see a thing. Δεν θέλω διαφήμιση. Ω, σκατά. Αχ, τέλεια. Αχ, πάμε να πάρουμε το σιούς από την τουαλέτα. Ωραία, το βάλα. Τέλεια. Για μπαταρία. Το ράδιο τι μας χρησιμεύει? Μπαίνεις, βάζουμε στο ράδιο τις μπαταρίες, αλλά τι μας χρησιμεύει? Ωραία. Κάπου εδώ παίζει να είναι τα nails. Να τα. Ωραία, πάμε έξω για να ανακαλύψουμε επιτέλους τι έχει στη σκάλα. Και τι? Αχ, κι άλλο ένα λείπει. Τι κάνουμε εδώ στο γενικό, τέλος πάντων. Darn it, the front door is locked, and Mom probably has the key. Ναι, η μαμά το έχει, αλλά εγώ μπαίνω και βγαίνω από Maybe I το should try παράθυρο. to get out through the kitchen window. I just need to create a reason for Mom to open it herself. I need to create a smoke screen. Ωραία, τώρα με το screwdriver. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε εδώ στη σκούπα. Ένα σπέτ. Ωραία. Πάμε να το βάλουμε και αυτό. Ωραία, που μπαίνει δεν ξέρω. Πώς το καλό το βάζω? Ωραία. Μπρόκολι
Τέλος πάντων. Ωραία. Έχουμε κάνει πρόοδο από τα τα cereals δεν έφαγα. Anyone from an ant or Παναγία μου, πού θα το βάλω το Ajax? Αν το βάζω το Ajax που λέω. Αχ, θα πλύνω την τουαλέτα. Μα τι το θέλουμε τώρα το Ajax? Τι θα κάνουμε το Ajax πάνω. Κάνουμε το ραδιόφωνο, είπαμε. Come on. Well, come on. Δεν θέλω αν. Καλά, θέλω ή δεν θέλω, δεν την γλιτώνω τη διαφήμιση. Ωραία, δεν θέλω άλλο διαφημίσεις. Τι στο καλό έγινε? Έλα καλό μου. Δεν θέλω να κάνω restart. Σε παρακαλώ, δούλευε. Θα τρελαθώ τώρα. Θα τρελαθώ. I'm so embarrassing. Πώς λέγεται? Δεν ξέρω, θα τρελαθώ. Ωραία. Στο καλό μου έκανα. Ωραία. Γέλα εσύ. Παιδιά, το κινητό κολλάει. So close. Κάποια χαρτοπεσέτα. Μήπως αυτό το σιγάλο. Κατάπιτα. I would show them how it's done. Έχω ψάξει όλο το σπίτι και το τίποτα δεν έχω. Μα με έχει μπερδέψει αυτό το σημείο. Εδώ όλα τα. Ωραία, terrible. Ναι. Γιατί το τίποτα. Who needs me there anyway? Μπαμπά! Παναγία μου ρε φίλε. Στο καλό είναι. Εσύ τώρα γιατί βλέπεις να έχουμε κλειστά τα φώτα? Ωραία και τώρα δεν έχουμε να κάνω. How could you not see that?
ο υπολογιστής ακόμη να φορτίσει. Ωραία, έχουμε και δικό μας. Κάτσε να δω άμα παίρνει μπρος. Άμα λειτουργεί. Why are you messing around with the puck? Έλα καλό μου, επιτέλους, είναι Windows 110 εννοώ. Λέμε... Yeah, right. You is it under attack? Δεν ξέρω ποιος είναι. Ωραία, θα εγώ πάτησα skip password enter. Γιατί δεν το ξέρω. Ωραία, καλό. Επιτέλους, αλληλούια. Terrible! My work took a little bit more time today. Πλάκα κάνεις. Μπορώ και να παίξω από τον υπολογιστή του. Πλάκα κάνεις, σίγουρα. Πλάκα θα κάνεις. Όχι. Come on, keep your head up! I have to leave this place. Βασικά δεν θέλω να το παίξω. Δεν θέλω να το παίξω. Αυτό το ωραία mail Βίκα. This is just embarrassing! Done. Θα το στείλω κάτι. Who needs me there anyway? Άιγορ. Ποιος είναι ο Άιγορ? Μα βοηθήστε με. Τι είναι? Τι να κάνουμε αυτό τον υπολογιστή άραγε? Έχω κάτσει. Δεν ξέρω ρε παιδιά τι να κάνω. Πείτε μου λίγο στα comments. Αν μας αφήσει το YouTube να κάνετε comments, πείτε μου τι να κάνω. Έλα! Λέμε τώρα! Γιατί δεν μπορώ? Πείτε μου ένα λόγο. Το δεν μπορώ. How could you miss that? Μπορώ. Where are you going? Αου. Τι στο καλό του παιχνιδιού έχει. How could you not see that? Ω, αχμέλισσες. Τώρα τι θέλω για τις μέλισσες? Έχει μέλισσες. Αου. Σκατά, γιατί έχει μέλισσες? Πέτε μου το λόγο γιατί έχει μέλισσες. Αου.
Πραγματικά τώρα εγώ που αναρωτιέμαι γιατί έχει μέλισσες. Μου κάνει το κακό. Κανείς δεν έχει κλάψει. Get him together! Time is ticking! Όχι, το παλιό μου τηλέφωνο. Αχ, ναι, εντάξει. Μα παιδιά τώρα... Τι πρέπει να κάνω? The gate is locked. Λογικό. Ωραία, τι θέλω. Α, ξέρω τι θέλει το gate. Παιδιά, νομίζω ότι θέλει το gate. Εσύ σκύλα κακάκι σταμάτα. Θέλει το gate. Το crowbar. Το crowbar. Ναι, το crowbar. Αλλά πώς θα πάω με τις φέλες? Πού έχει κάνει? Α, πείτε μου λίγο. Κάτσε να πατήσω τη λάμπα της ιδέας. Speak up, when I hop about it, cut, I promise I'm gonna speak up. When I hop about it, cut, I promise I'm gonna make a scene. Got lights and cameras action, but I promise that I won't be seen. She told me that she love me, but I knew that she made believe. But this ain't even about it, so let me catch you up to speed. Red targets, train demons, I be quick to put them on that red carpet. TMZ, I could get them taken out the room call. Liam Neeson, I was mumbling, now I'm speaking. Καλά, αυτή εδώ η διαφήμιση εγώ να... I walk through the valley of them shadows. No fear, no evil. Devil ain't gon' get to mess with me. I ain't knocking evil. We pop out with sticks to get the sword. It can get medieval. It's gon' be goofy when we slide. I ain't talking. Τώρα, έλα. Εγώ δεν θέλω να παίξω. Αναγκαστικά. Ωραία. Ωραία. Και άλλη διαφήμιση. Έλα τώρα, έλα. Ωραία παιδιά, τώρα προσπαθώ να βγάλω τη διαφήμιση. Αου. Έπεσα κιόλας. Ξανά από την αρχή. Θα με σκοτώσετε. Δεν θέλω ξανά από την αρχή. Δεν γίνεται άλλο. Λοιπόν παιδιά, όχι. Ξανά από την αρχή, τέλος. Όχι. Συγγνώμη παιδιά, αλλά τέλος. Όχι ξανά από την αρχή. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε subscribe και like και κάντε comment άμα μας αφήσει το YouTube, άμα θέλετε να παίξω κάποιο άλλο παιχνίδι. Τα λέμε, γεια σας.